Τώρα μπήκαμε στο 90. Ό,τι παίξουμε από εδώ και πέρα είναι τα χασομέρια του παιχνιδιού. Σύσκεψε εκεί και Βλάχος και Τζίμας και Κώστας Κολιόπουλος που πρόσφατα τα σκόραρ από τη Σέντρα στην Άταλη, μην το ξεχνάμε αυτό για τον Ελίσφοντο. Θα δούμε τι θα σφυρίζει ο Παπακυριάκος. Παπίλας μετράει. Για να δούμε ο καπιτάνο. Παπίλας φεύγουν όλοι. Παπίλας εκτελεί, μπάλα περνάει. Γκολ! Γιώργος Παπίλας και γκολ! Φλέγεται η Λάμψακο στο 90. Στο 90 γίνεται το 1-0 και ο Παπίλας είναι που πηγαίνει πάνω στους φιλάδλους. 1-0 στο 90. Έστησε την μπάλα, την έστειλε εκεί που ζευγαρώνουν οι αράχνες και το μόνο που έκανε ο Ντουμάνης ήταν να την κοιτάει. Γκολ στο 90 από τον Γιώργο Παπίλα. Καταπληκτική εξέλιξη πραγματικά. Στους 12 ουρανούς εδώ όλοι στη Λάμψακο. Πραγματικά δεν έχει, είναι ασύλληπτο αυτό που γίνεται. Ο Παπίλας έσε την μπάλα, τους έδιωξε όλους ο καπιτάνο και έστειλε την μπάλα στην αριστερή γωνία του τερματοφύλακα Ντουμάνη. Που το μόνο που έκανε ήταν να ξαπλώσει το χόρτο και να τη δίνει να πάβεται αυτή στο παραθυράκι. Ήδη είμαστε στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο καπιτάνο παίρνει την κίτρινη κάρτα, αλλά νομίζω λίγη σημασία έχουν όλα αυτά. 1-0 για τον Ελίσφοντο, απρόσμενη εξέλιξη, μα καταπληκτική στο 90. Ο Γιώργος ο Παπίλας κράταγε το καλύτερο για το τέλος. Τρομερό γκολ. Λήξη παιχνιδιού από τον Παπακυριάκο και αυτή που είναι στην επόμενη φάση στον ημιτελικό του κυπέλλου Ευβοίας μετά από 30 χρόνια σχεδόν είναι οι Λαμψακιώτες, είναι ο Ελίσφοντος. Τρομερές στιγμές εδώ στη Λάμψακο από τους παίκτες του Λαμψάκου που γίνονται ένα με τον κόσμο. Πραγματικά τρομερό. 1-0 στο 90. Θα έλεγα με ένα buzzer beater του Γιώργου του Παπίλα. Ο Ελίσφοντος είναι στην επόμενη φάση. Απίστευτα πράγματα, απίστευτα. Απίστευτη εξέλιξη για τον Ελίσφοντο εδώ στη Λάμψακο. Επίστευτη πραγματικά. Ο Ελίσφοντος παίρνει την πρόκριση, οι της Ρωσιάς φεύγουν απογοητευμένοι.